Εσείς ξέρετε ότι πολλοί από εσάς μέχρι να μπείτε σε αυτή την ομάδα είχατε παρατήσει το ποδόσφαιρο είτε λόγω τραυματισμών είτε λόγω απογοητεύσεων. Γενικότερα δεν βρήκατε την ηθάκη σας και είστε εδώ ελπίζοντας ξανά. Για όλους σας αυτή η μέρα σήμερα, αυτό το παιχνίδι σήμερα είναι δικαίωση. Παίξτε για το παιδί που έχετε μέσα σας και ονειρεύετε ακόμα με μια μπάλα στα χέρια, παιδιά. Πάμε δυνατά! Πάμε! 1, 2, 3! Ήρθα δηλαδή για κάποιον άλλον, κατάλαβες πως το λέω. Δεν ήρθα για τον εαυτό μου. Σε καμία περίπτωση. Μέσα μου εγώ έτσι ανησυχούσα πάρα πολύ για το τι θα γίνει αν δεν πάρουν πρωτάθλημα. Λοιπόν, κύριε, εγώ θα σου πω ένα πράγμα και θέλω να το κρατήσουμε για όλη τη σεζόν, ωραία. Δεν ξέρω αν νιώσετε φαβορί οτιδήποτε τέτοιο. Θέλω σε κάθε μάτς μέχρι το τέλος να παίζουμε σαν κάτι να έχουμε να αποδείξουμε σε όλους, εντάξει. Και κυρίως σε αυτούς μας. Από τη στιγμή που έρχεστε σε αυτή την ομάδα, το νόημα είναι ότι πρέπει να παίζεις για την ομάδα, όχι για τον εαυτό σου μόνο. Με τα νούμερα 3, Βαγγέλης Σακαλάκης! Εκεί η επαφή του Μανουσαρίδη, ένας με έναν, Σακαλάκης τρομερός! Δεν τα καταφέρνει σε πρώτο χρόνο και τώρα έχει μια τοπίση, αλλά Σακαλάκης εσείς μετά του είναι μαγικός ο Σακαλάκης. Φέρει Βαβίτσας, Σακαλάκης, σκληρό φάουλ. Βάζει ο Σακαλάκης. Ένα σπάσιμο σε πολύ καλό σημείο, Μόρφο το πέρα το σουτ. Σου το κουτί στην πρώτη επέμβαση, στη δεύτερη ο Σακαλάκης πάνω στην γραμμή, στην τρίτη ο Σακαλάκης. Τι γίνεται, τι γίνεται. Μπράβο ο Σακαλάκης, βράχος ο Σακαλάκης. Σας είπα 2 φορές να κλείσετε την πάσα και δεχτήκαν 2 φάσεις. Πρέπει να ουρλιάζω δηλαδή για να καταλάβετε ότι πρέπει να παίξει το ένα και τον άλλο. Δεν είναι να είστε κουρασμένοι, εγώ κουρασμένος είμαι, όλοι κουρασμένοι είναι. Όταν λέμε κάτι σαν ομάδα, ακούτε. Η σέντρα είναι καλή εκτέλεση από τον Νέπεν. Γίνεται το ερετική εκτέλεση από τον Χάρη τον Ποσό. Η μπάλα φτάνει στον Βαγγέλη. Παρακαλώ, δηλαδή με στεναχωρεί συνέχεια να του πω. Προσπαθώ 100 φορές. Κατσάκα είναι. Το εκτελεί Σακαλάκης.